Πάσοπλούσα και ένα τσιν και φύγα σαν αστραπή ξημερώνει. Κορναρίσματα φωνές. Δώσ' μου μουσική και πάρε μου την ψυχή. Με ξυπνήσανε σήμερα με τραγούδι. Είχαμε ένα πάρα πολύ όμορφο πρωινό ξύπνημα. Ο Γιώργος στείλει εντάξει. Δεν πολύ κατάλαβα. Σήμερα του είχα πει αυτή τη φορά: δεν θέλω αγκαλιές, δεν θέλω τίποτα. Κάτσε στη γωνία σου. Με κατάλαβε, με σεβάστηκε, αλλά καλά. Με τη Μαρία μου τα πάω πάρα πολύ καλά. Δεν θέλω τώρα να μπλέχτουν ανάμεσα μας άτομα και μπλα μπλα μπλα. Αυτό με αγχώνει κιόλας. Μη σκάσει καμία κοπέλα σήμερα και πήρθα για τον Αργύριο το Φράγκο και πάθω κεφαλικά εγώ και Μαρία και λέμε τώρα τι γίνεται που τα έχουμε βρει τα μονοπάτια μας να μας τα χαλάσουνε. Η σκέψη μου είσαι εσύ.